Είναι χαρά μεγάλη όταν μιλάς για έναν καλλιτέχνη που κατάφερε να σημαδέψει βαθιά το χώρο του. Και η χαρά αυτή γίνεται διπλή όταν αυτός ο καλλιτέχνης καταφέρνει να σημαδέψει και την καρδιά σου με την αγάπη του. Με τον Γιάννη Βαρθακούρη γνωριστήκαμε πριν από 32 χρόνια. Μη σας φαίνονται πολλά, τα μέτρησα δύο φορές για να μην κάνω λάθος. Είναι 32, δεν υπάρχει λάθος. Υπήρξα ο πνευματικός του πατέρας, ο νονός του, μια που εγώ τον βάφτισα Πάριο. Όταν μου τον έφερε να τον ακούσω για πρώτη φορά ο Γιώργος Κατσαρός, θέλησα να του δώσω ένα πιο καλλιτεχνικό όνομα από αυτό που του είχε χαρίσει ο πατέρας του. Και ψάχνοντας, όταν έμαθα ότι κατάγεται από την Πάρο, σκέφτηκα ότι δεν υπήρχε καλύτερη ονομασία από αυτή και έτσι γεννήθηκε ο Γιάννης Πάριος. Θα με θυμηθείς, να το θυμηθείς, όταν φύγω πια. Από τότε ξεκίνησε μια συνεργασία η οποία πολύ σύντομα ζυμώθηκε με αγάπη, με κατανόηση, με στοργή και όλα αυτά πάντα σφιχτά αγκαλιασμένα με ένα βαθύ αμοιβαίο σεβασμό. Θυμάμαι ότι όταν ξεκινήσαμε την εξερεύνηση της μεγάλης του μελούμενης καριέρας, το βελούδο της φωνής του Γιάννη έμοιαζε την εποχή εκείνη ένα τρυφερό είδος πολυτελείας. Την εποχή εκείνη, βλέπετε, δέσποζαν η σχολή του Καζαντζίδη, η σχολή του Μπιθικότσι, η σχολή του ρεμπέτικου, το μεταρεμπέτικο λαϊκό τραγούδι, και ο κόσμος φαινόταν να μην είναι έτοιμος να δεχθεί μια τόσο τρυφερή και ερωτική φωνή. Ο Γιάννης όμως έπρεπε να βρει το δικό του δρόμο. Έπρεπε να βρει το δρόμο του χωρίς να πατήσει επάνω σε πατημένο χιόνι. Από κάπου έπρεπε να πιαστεί. Και πιάστηκε από κάτι ειλικρινές και αγνό. Από τον ίδιο του τον εαυτό, από την ίδια του την ψυχή. Και εκεί μέσα βρήκε τους κώδικες της τέχνης. Εκεί γνώρισε την αγάπη, τη μοναξιά, τον έρωτα που κουβάλαγε μέσα του χρόνια και όλα αυτά τα έβγαλε προς τα έξω με τη φωνή του. Τα χάρισε απλόχερα, ανυστερόβουλα, σε αυτούς που τα νοσταλγούσαν, σε αυτούς που τους βασάνιζαν. Ταυτίστηκε μαζί τους. Έγινε ο άνθρωπος των ερωτευμένων. Είπε αυτά που οι ίδιοι δεν μπορούσαν να πούν, δεν κατάφεραν να τα πούν. Έγινε ο άνθρωπός τους. Μα το σημάδι στο λαιμό μου απ' τα φιλιά σου θα μαρτύρα ή πως με είχες αγκαλιά σου. Και όταν θέλησε να ξαναδεί μέσα του την ψυχή του και είδε την Πάρο και τραγούδησε τα νησιώτικα, έγινε σεισμός στην Ελλάδα, γιατί τραγούδησε τη θάλασσα, την ύμνησε με την ίδια αγάπη, με την ίδια ειλικρίνεια που είχε τραγουδήσει και είχε ύμνησει τον έρωτα. Θάλασσα τους θαλασσινούς, θάλασσα και ίσως γιατί πίστευε αυτό που είχε πει και ο Μαγκρής, ότι ο έρωτας και η θάλασσα προσφέρουν αυτάρκεια. Ποιος να συγκριθεί μαζί σου κι απ' το νου να σε σβήσει, ποιος το βάθος της ψυχής μου. Ο Γιάννης αγαπήθηκε και αγαπιέται όσο λίγοι τραγουδιστές. Ίσως αγαπήθηκε περισσότερο από ότι ο ίδιος αγάπησε τον εαυτό του. Γεμάτος καλοσύνη και ταυτόχρονα μεγάλος τραγουδιστής. Πράγμα δύσκολο, γιατί τέχνη και καλοσύνη δεν συμβαδίζουν. Ας μην γελιόμαστε, δεν είναι βίοι παράλληλοι. Δεν κάνει βαθύς υπολογισμούς για τα συμφέροντά του. Δεν διστάζει να ανοίγει πόρτες σε ανθρώπους, έστω και αν ξέρει ότι μπορεί να κλείσει τα δάχτυλά του μέσα σε αυτές. Δεν συγκινείται από εύκολες ευκαιρίες. Τα κύτταρά του προσφέρουν συγγνώμη χωρίς προϋποθέσεις. Μεγαλώνει χωρίς να κοιτάζει ποτέ δίπλα του, σαν τα ψηλόλιγνα κυπαρίσια που δεν θέλουν να ξέρουν τι κάνει το διπλανό τους. Μάτια μπλε
καλοκαίρινα, σαν δυο στάλες εγώ. Ο Γιάννης έχει περάσει εδώ και πολλά χρόνια το κατόφλι της γειτονιάς των Αγγέλων της Τέχνης. Και εγώ πάντα καμαρώνω και πάντα νιώθω περήφανος γι' αυτόν. Ίσως γιατί είμαι ο πρώτος που αφουγκράστηκα το μεγαλείο του. Ίσως γιατί ήμουν ο πρώτος που του έδωσα το χέρι μου για να προχωρήσει. Ίσως για τίποτα από όλα αυτά, αλλά απλά γιατί τον αγαπάω. Γιάννη, να σε καλά και όλες οι παραγές των Κυκλάδων να σε συντροφεύουν και να προσεύχονται για σένα.